Σε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, να δούμε να λυθούν όσο το δυνατόν γρηγορότερα αυτά τα προβλήματα. Να γίνει μάχη του δράμα. Και από τη μάχη να πάμε σε διακοπές, να σας ξεναγήσουμε στα ξενοδοχεία του μέλλοντος. Εκεί οι ένοικοι τι απολαμβάνουν? Απολαμβάνουν τον ύπνο τους σε υπτάμενα κρεβάτια, υπάρχουν έξυπνα έπιπλα που μεταμορφώνονται. Αλλά εδώ τα λόγια είναι φτώχεια, ας το δούμε το βίντεο. Κρεβάτια που ύπτανται, διαδραστικές τζαμαρίες και τείχη που μεταμορφώνονται, κρυστάλλινα lounge bar με ήχο και εικόνα και φουτουριστικά αυτοφωτιζόμενα έπιπλα από οικολογικά υλικά είναι μερικά μόνο χαρακτηριστικά από το υπερσύγχρονο ξενοδοχείο του μέλλοντος που παρουσιάζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα στη 5η έκθεση ξενοδοχειακού εξοπλισμού Horeca 2010. The Future Hotel is a project that involves in the architecture and in the hospitality place the newest materials and technologies. Το ξενοδοχείο του μέλλοντος είναι το αποτέλεσμα της διεθνούς συνεργασίας 13 οίκων υψηλής τεχνολογίας. Εξειδικευμένοι διακοσμητές και επιστήμονες νέων τεχνολογιών δημιούργησαν ένα φουτουριστικό ξενοδοχείο χρησιμοποιώντας πρωτοποριακά τεχνολογικά συστήματα και οικολογικά υλικά. Για παράδειγμα, η τραπεζαρία στην οποία βρίσκομαι φωτίζεται αυτόματα όταν όλοι οι επισκέπτες συγκεντρωθούν για φαγητό. Έδειξαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πολλές αλυσίδες ξενοδοχείων για να εφαρμόσουν αυτό το project. Στη σουίτα του μέλλοντος κυριαρχούν τα minimal κρεβάτια που ύπτανται. Οι τοίχοι είναι επενδεδημένοι με ηλεκτρονικές ταπετσαρίες που δείχνουν ένα φωτεινό δάσος, ενώ οι τζαμαρίες δίπλα από την πριβέ πισίνα αλλάζουν χρώματα προστατεύοντας τον επισκέπτη από τα διάκριτα βλέμματα. Σεσίλ, βρισκόμαστε στη σουίτα του μέλλοντος, στο κρεβάτι του μέλλοντος. Ακριβώς, και όπως βλέπουμε είναι πραγματικά πολύ διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Είναι πραγματικά ένα διαφορετικό κρεβάτι που φαίνεται σαν να είναι στον αέρα. Πίσω μας ακριβώς βρίσκεται ένα μεγάλο κανάλι που επιλέγει με μια οθόνη αφής κάποιες λειτουργίες όπως τη θερμοκρασία, τον ήχο, το φωτισμό. Στο μπάνιο της σουίτας του μέλλοντος, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει το αγαπημένο του τηλεοπτικό πρόγραμμα ή την ταινία της αρεσκίας του στον καθρέφτη. Στο μπάνιο επίσης υπάρχει υψηλή τεχνολογία με κάποιες βρύσες που έχουν επιλεγεί έτσι ώστε να μπορεί ο επισκέπτης μας να επιλέξει θερμοκρασία εξωτερικά πριν καν μπει στο μπάνιο. Πολύ μπροστά τα σχέδια, πάρα πολύ ωραία.